Η κυρά Ελένη τελείωσε να τυλίγει τα τελευταία καλαμπόκια σε φύλλα εφημερίδας. Ήταν τα καλύτερα της σοδιάς εκείνα που πάντα ξεχώριζε για τον Νίκο. Με τα νύχια της μαυρισμένα από το χώμα τακτοποίησε προσεκτικά το δέμα μέσα σε μια παλιά, υφασμάτινη τσάντα για τα ψώνια. Το επόμενο πρωί θα το έστελνε με το λεωφορείο του Κέτελ, όπως έκανε κάθε μήνα κάθε χρόνο. Σηκώθηκε αργά με τη ράχη κυρτωμένη από τις αμέτρητες αυγές που είχε περάσει σκυμμένη πάνω από τα ούρδε αυλάκια. Πριν βγει από το σπίτι, άνοιξε το γυάλινο βάζο δίπλα στο παράθυρο και μέτρησε τα κέρματα. «Ακόμα δεν φτάνουν για την ημέρα που θα τα χρειαστεί ο Νίκος», μουρμούρισε. 6 ώρες λεωφορείο αργότερα η Ελένη έφτασε στην Αθήνα κρατώντας στο ένα χέρι την τσάντα με τα καλαμπόκια και στο άλλο τα παλιά συμβόλαια του χωραφιού. Το χαλάζι είχε καταστρέψει τα πάντα. Δεν της είχε μείνει ούτε 1 ευρώ για την επόμενη σπορά. Ο Νίκος την περίμενε έξω από την πολυκατοικία του. Δεν την κάλεσε να ανέβει. «Εδώ έξω θα τα πούμε, μάνα». Η Κατερίνα ξεκουράζεται. Η Ελένη του εξήγησε για τη χαμένη σοδιά τα χρέη τη γη που είχε ξεραθεί. Ο Νίκος κοίταξε το ρολόι του 2 φορές ύστερα 3. «Μάνα, εσύ πάντα τα καταφέρνεις. Είσαι δυνατή. Το χωράφι είναι η ζωή σου». Της έδωσε ένα χαρτονόμισμα των 20 ευρώ και ένα εισιτήριο λεωφορείου. «Δεν μπορώ να μείνω λίγες μέρες», ρώτησε η Ελένη. «Μόνο ώσπου να...» «Δεν γίνεται. Έρχεται ο πεθερός μου για φαγητό». Καθώς μιλούσε ο Νίκος μύρισε διακριτικά τα χέρια του. Η Ελένη κατάλαβε. Μύριζαν χώμα χωριό και όλα όσα εκείνος ήθελε να ξεχάσει. Ο Νίκος άνοιξε την πόρτα του αυτοκινήτου του. «Θα σε πάρω αργότερα, μάνα». Δεν την αγκάλιασε. Το αυτοκίνητο έφυγε και η Ελένη έμεινε μόνη στο πεζοδρόμιο με το εισιτήριο στο χέρι. Στον σταθμό των υπεραστικών λεωφορείων έψαξε ένα μαντίλι στην τσάντα της. Καθώς το τραβούσε, ένας κιτρινισμένος φάκελος έπεσε στο πάτωμα. Ήταν τα συμβόλαια της γης τα ίδια που της είχε αφήσει ο πατέρας της 50 χρόνια πριν. Τα μάζεψε και τα έβαλε στην τσέπη της ποδιάς της χωρίς να τα κοιτάξει. Εκείνα τα 120 στρέμματα που ο Νίκος θεωρούσε νεκροί γη έκρυβαν κάτι που δεν μπορούσε ούτε να φανταστεί. Εκείνη τη στιγμή όμως η Ελένη ήθελε μόνο να γυρίσει σπίτι. Ανέβηκε στο λεωφορείο της επιστροφής, κάθισε στην τελευταία σειρά δίπλα στο παράθυρο και έσφιξε την τσάντα στο στήθος της. Ο οδηγός την κοίταξε από τον καθρέφτη. «Είστε καλά, κυρία?» Η Ελένη έγνεψε χωρίς να μιλήσει. Το λεωφορείο ξεκίνησε και τα φώτα της πόλης έμειναν πίσω. Η Ελένη άνοιξε την τσάντα. Τα καλαμπόκια ήταν ακόμη εκεί τυλιγμένα στην εφημερίδα άθικτα. Ο Νίκος δεν τα είχε καν κοιτάξει. Η γυναίκα στο διπλανό κάθισμα παρατήρησε το δέμα. «Καλαμπόκια είναι...» «Ναι», είπε η Ελένη. «Πάρτε τα. Θα χαλάσουν». Η γυναίκα τα δέχτηκε και την κοίταξε με ήκτο. «Αχ, σας ευχαριστώ πολύ». Η Ελένη γύρισε προς το παράθυρο και δεν απάντησε. Το λεωφορείο έφτασε στο χωριό τα ξημερώματα. Ο μικρός σταθμός ήταν κλειστός. Η Ελένη κατέβηκε μόνη και περπάτησε στον χωματόδρομο με την άδεια τσάντα στο χέρι. Όταν έφτασε στο αγρόκτημα βρήκε την πόρτα ανοιχτή. Ο αέρας είχε μπει μέσα και η βροχή είχε βρέξει το πάτωμα. Τα λιγοστά της έπιπλα ήταν υγρά. Έκλεισε την πόρτα και κοίταξε το γυάλινο βάζο δίπλα στο παράθυρο. Τα κέρματα βρίσκονταν ακόμη εκεί ανέγκυχτα. Για όταν τα χρειαστεί ο Νίκος, ψιθύρισε. Έμεινε ακίνητη και θυμήθηκε τον εαυτό της στα 25. Ήταν στην αγορά του χωριού με 3 κατσίκες δεμένες σε ένα σχοινί. Ένας έμπορος της έδωσε μια δεσμίδα χαρτονομίσματα. Εκείνη τα μέτρησε, πήγε κατευθείαν στο σχολείο και πλήρωσε την εγγραφή του Νίκου. Το παιδί βγήκε τρέχοντας με την καινούρια του τσάντα και χαμογέλασε. «Ευχαριστώ, μαμά». Η Ελένη τον κοίταξε να φεύγει. Τα χέρια της μύριζαν κατσίκι, αλλά δεν την ένοιαζε. Επέστρεψε στο παρόν και κοίταξε ξανά τα χέρια της, τα μαύρα νύχια και το σκασμένο δέρμα. Έβγαλε τα συμβόλαια από την τσέπη της ποδιάς. Το κιτρινισμένο χαρτί ήταν διπλωμένο. Το κοίταξε χωρίς να καταλαβαίνει πια τα περισσότερα από όσα έγραφε. Το τζάμι του παραθύρου είχε μια μεγάλη ρογμή και ο παγωμένος αέρας έμπαινε από μέσα. Δίπλωσε τον φάκελο, τον σφήνωσε στη ρογμή για να κλείσει το άνοιγμα και ξάπλωσε χωρίς να φάει.
Το σπίτι ήταν σκοτεινό και ο αέρας σφύριζε γύρω από το παράθυρο που είχε φράξει με τα συμβόλαια. Η Ελένη έκλεισε τα μάτια. Την ίδια ώρα στην Αθήνα, ο Νίκος δειπνούσε με τον πεθερό του, γελούσε, τσούγκριζε ποτήρια και προσποιούνταν. Η Ελένη ξύπνησε με τον ήλιο. Σηκώθηκε αργά. Πονούσε η μέση της στα χέρια της, ολόκληρο το σώμα της. Βγήκε στο χωράφι. Η γη ήταν ξερή και γεμάτη ρογμές. Το χαλάζι είχε αφανίσει τα πάντα. Δεν είχε μείνει τίποτα για να σπείρει. Έσκυψε, πήρε μια χούφτα χώμα και το άφησε να γλιστρήσει ανάμεσα στα δάχτυλά της. «Και τώρα τι κάνω?» μουρμούρισε. Καμία απάντηση δεν ήρθε, μόνο ο άνεμος. Η Ελένη περπάτησε ως το χωριό και μπήκε στο παντοπολείο του κυρ Γιώργη. Εκείνος τακτοποιούσε κονσέρβες πίσω από τον πάγκο. «Καλημέρα, κυρ Γιώργη». «Καλημέρα, Ελενίτσα». Πλησίασε και χαμήλωσε τη φωνή. «Χρειάζομαι φασόλια και λίγο ρύζι. Θα σας τα πληρώσω μόλις μπορέσω». Ο κυρ Γιώργης αναστέναξε και κούνησε το κεφάλι. «Ελενίτσα μου, χρωστάς ήδη 3 μήνες. Το ξέρω, αλλά το χαλάζι τα κατέστρεψε όλα. Λυπάμαι, δεν μπορώ να σου δώσω κι άλλα βερεσέ». Η Ελένη ένιωσε το πρόσωπό της να καίει. «Κι αν δουλέψω, μπορώ να καθαρίσω ό,τι θέλετε». Ο κυρ Γιώργης τη κοίταξε και δίστασε. «Καλά, καθάρισε την αποθήκη και θα σου δώσω 1 κιλό φασόλια». Η Ελένη έγνεψε. «Ευχαριστώ, κυρ Γιώργη». Η αποθήκη ήταν βρώμικη, γεμάτη σκόνη και παλιά κυβότια. Γονάτισε στο πάτωμα και άρχισε να καθαρίζει με ένα πανί. Η πόρτα του μαγαζιού άνοιξε και μπήκε η κυρία Δέσποινα, η γυναίκα του Χασάπη. Κοίταξε προς την αποθήκη και είδε την Ελένη γονατισμένη. «Αυτή δεν είναι η μάνα του Νίκου?» ρώτησε δυνατά. «Εκείνου που ζει στην Αθήνα». «Ναι, αυτή είναι», απάντησε ο κυρ Γιώργης. Η Δέσποινα σήκωσε τα φρύδια. Παράξενο που ο γιος της την αφήνει έτσι. «Έχω ακούσει πως τα πάει πολύ καλά εκεί κάτω». Η Ελένη άκουσε, χαμήλωσε το κεφάλι και συνέχισε να καθαρίζει. Τα μάτια της έκαιγαν από τα δάκρυα. Η Δέσποινα πλήρωσε και βγήκε. Η Ελένη παρέμεινε γονατισμένη με τα χέρια στο πάτωμα. Στην Αθήνα ο Νίκος έφτασε στο γραφείο του με το κοστούμι τσαλακωμένο. Δεν είχε κοιμηθεί καλά. Η γραμματέας τον κοίταξε. «Ο κύριος Σταύρος θέλει να σε δει». Ο Νίκος κατάπιε δύσκολα, πήγε ως το γραφείο, χτύπησε την πόρτα και άκουσε, πέρασε. Ο Σταύρος είχε έναν ανοιχτό φάκελο μπροστά του και δεν χαμογελούσε. «Κάθισε, Νίκο». Ο Νίκος κάθισε με ιδρωμένες παλάμες. «Συμβαίνει κάτι». Ο Σταύρος έδειξε τον φάκελο. «Τα έξοδα του προηγούμενου μήνα. Εταιρική κάρτα. Μπορείς να μου τα εξηγήσεις?» Ο Νίκος κοίταξε τα ποσά, ένα ακριβό εστιατόριο, ένα δώρο για την Κατερίνα, καινούρια ρούχα. Ήταν έξοδα εκπροσώπησης. Ο Σταύρος τον κοίταξε σταθερά. «Νίκο, μη με περνάς για ανόητο». Ο Νίκος χαμήλωσε το βλέμμα. «Θα τα επιστρέψω, σου το υπόσχομαι». Ο Σταύρος έκλεισε τον φάκελο. «Καλύτερα να το κάνεις, γιατί αλλιώς θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα». Ο Νίκος βγήκε με τα πόδια να τρέμουν. Το κινητό του χτύπησε. Ήταν η Κατερίνα. «Αγάπη μου, είδες το αυτοκίνητο που σου έστειλα? Το κόκκινο είναι υπέροχο». «Ναι, το είδα». «Πότε θα το πάρουμε? Το είπα ήδη στις φίλες μου». Ο Νίκος έκλεισε τα μάτια. «Σύντομα, αγάπη μου, σύντομα. Πάντα το ίδιο λες». Έκλεισε το τηλέφωνο πριν συνεχίσει εκείνη. Η Ελένη τελείωσε την αποθήκη και ο κυρ Γιώργης της έδωσε μια σακούλα φασόλια. «Ορίστε, Ελενίτσα». «Ευχαριστώ». Βγήκε και περπάτησε αργά στον χωματόδρομο του χωριού. Θυμήθηκε τον εαυτό της στα 40. Καθόταν στην κουζίνα φωτισμένη μόνο από ένα κερί, επειδή δεν υπήρχε ρεύμα. Ο Νίκος κοιμόταν. Την επόμενη μέρα ήταν η αποφοίτησή του. Η Ελένη έραβε το σακάκι του. Τρυπήθηκε στο δάχτυλο, μάτωσε. Σκούπισε το αίμα στην ποδιά της και συνέχισε. Το πρωί ο Νίκος φόρεσε το κοστούμι και χαμογέλασε μπροστά στον καθρέφτη. «Μου είναι τέλειο, μαμά». Η Ελένη τον κοίταξε. Τα δάχτυλά της έκαιγαν και δεν είχε κοιμηθεί καθόλου. «Είσαι πολύ όμορφος, αγόρι μου». Ο Νίκος έφυγε για την τελετή. Η Ελένη έμεινε στην κουζίνα. Δεν την είχε καλέσει. Δεν υπήρχαν χρήματα για το εισιτήριό της. Η φωτογραφία ήρθε 1 μήνα αργότερα. Ο Νίκος χαμογελούσε και το κοστούμι του ήταν άψογο. Η Ελένη δεν υπήρχε στη φωτογραφία. Επέστρεψε στο παρόν.
Βρισκόταν ακόμη στον δρόμο του χωριού όταν ένα καινούριο γυαλιστερό αυτοκίνητο πέρασε και σταμάτησε δίπλα στη γη της. Ένας άνδρας κατέβηκε φορώντας κράνος και ανακλαστικό γυλαίκο. Κοίταξε το έδαφος, έβγαλε σημειωματάριο, έγραψε κάτι και τράβηξε φωτογραφίες. Η Ελένη τον παρατηρούσε από μακριά, χωρίς να καταλαβαίνει. Ο άνδρας μπήκε ξανά στο αυτοκίνητο και έφυγε. Εκείνη γύρισε στο σπίτι και δεν σκέφτηκε περισσότερο το περιστατικό. Το ίδιο βράδυ, ο Νίκος καθόταν στο σαλόνι του διαμερίσματος. Η Κατερίνα έβλεπε τηλεόραση ενώ εκείνος κοιτούσε τους λογαριασμούς στον υπολογιστή. Οι αριθμοί ήταν όλοι κόκκινοι. «Κατερίνα, τι, πρέπει να μιλήσουμε για τα χρήματα». Εκείνη χαμήλωσε την ένταση. «Πάλι. Είμαστε στριμωγμένοι. Αν πουλούσαμε το χωραφάκι της μάνας μου κάτι θα βγάζαμε». Η Κατερίνα σήκωσε τα φρύδια. «Η μάνα σου έχει χωράφι». «Ναι, στο χωριό. 120 στρέμματα». «Και πόσο αξίζει?» Ο Νίκος κούνησε το κεφάλι. «Τίποτα. Όλο πέτρα είναι». «Νεκρή γη. Δεν βγάζει ούτε για ένα σακί φασόλια. Τότε σε τι χρησιμεύει?» «Σε τίποτα. Αλλά κάτι θα μας έδιναν». Η Κατερίνα ανέβασε πάλι την ένταση. «Πούλησέ το λοιπόν. Εγώ από χωράφια δεν ξέρω». Ο Νίκος έκλεισε τον υπολογιστή και κοίταξε έξω από το παράθυρο. Έβλεπε μόνο χρέη. Όταν η Ελένη επέστρεψε στο σπίτι, βρήκε έναν φάκελο στο πάτωμα δίπλα στην πόρτα. Τον άνοιξε. Ήταν επίσημη ειδοποίηση για 3 χρόνια απλήρωτους φόρους και τέλη της γης. Είχε 30 ημέρες να τα εξοφλήσει, αλλιώς το ακίνητο θα έμπαινε σε διαδικασία κατάσχεσης και πληστηριασμού. Η Ελένη κοίταξε το ποσό. Δεν είχε ούτε τα μισά. Κάθισε στην καρέκλα της κουζίνας και έσφιξε το χαρτί στα χέρια. «Θεέ μου», μουρμούρισε, «και τώρα τι κάνω?» Την επόμενη μέρα πήγε στο χωριό, χτύπησε πόρτες και ζήτησε δανεικά. «Κυρ Θόδωρε». «Λυπάμαι, Ελενίτσα, και εγώ τα ίδια περνάω». «Κυρία Φωτεινή, μακάρι να μπορούσα να βοηθήσω, αλλά δεν έχω ούτε για μένα». Κανείς δεν είχε ή κανείς δεν ήθελε να δώσει. Έφτασε στο σπίτι της γειτόνισσάς της Μαρίας. Η Μαρία την υποδέχτηκε στην πόρτα χωρίς να την καλέσει μέσα. «Ελενίτσα, θα ήθελα να σε βοηθήσω, αλλά και εγώ δύσκολα τα βγάζω πέρα». «Το ξέρω, Μαρία, αλλά δεν ξέρω ποιον άλλον να ρωτήσω». Η Μαρία σταύρωσε τα χέρια. «Και ο γιος σου, αυτός που ζει στην Αθήνα?» Η Ελένη χαμήλωσε το βλέμμα. «Ο Νίκος είναι απασχολημένος. Έχει τη ζωή του». Η Μαρία έκανε έναν ήχο αποδοκιμασίας. «Γι' αυτό δεν τον έστειλες να σπουδάσει?» «Για να μπορεί να σε βοηθήσει». Ζήτησε του Ελένη. «Μάνα του είσαι». Η Ελένη δεν απάντησε. Γύρισε και περπάτησε μόνη προς το σπίτι. Η επιστολή έμεινε πάνω στο τραπέζι. 30 ημέρες και ούτε 1 ευρώ. Πέρασαν 3 μέρες. Η Ελένη δεν κοιμήθηκε καλά ούτε μία νύχτα. Η ειδοποίηση παρέμενε στο τραπέζι. Το ποσό δεν άλλαζε ενώ η προθεσμία μειωνόταν 27 ημέρες, 26 ή 25. Βγήκε στο μαντρί. Της είχε μείνει μόνο μία κατσίκα η τελευταία. Την κοίταξε πολλή ώρα. Το ζώο σήκωσε το κεφάλι και την κοίταξε ήρεμα. «Συγχώρεσέ με», της είπε, «αλλά δεν έχω άλλη λύση». Την έδεσε με ένα σχοινί, τη χάιδεψε στη ράχη και περπάτησε ως την αγορά του χωριού. Η αγορά ήταν γεμάτη κόσμο, φωνές, σκόνη και ζέστη. Μύριζε όρημα φρούτα και κρέας. Η Ελένη στάθηκε σε μια γωνία. Η κατσίκα βέλαζε νευρικά και εκείνη της μιλούσε χαμηλόφωνα για να την ηρεμήσει. Ένας άνδρας με καπέλο και λασπωμένες μπότες πλησίασε, κοίταξε την Ελένη και μετά την κατσίκα. «Πόσα ζητάς?» 120 ευρώ, είπε η Ελένη. Ο άνδρας γέλασε. «Είναι αδύνατη. Φαίνονται τα πλευρά της». 40 ευρώ. «Είναι καλό ζώο, υγιές και δίνει καλό γάλα». 40 είναι η τελευταία μου προσφορά. Η Ελένη έσφιξε το σχοινί. «Δεν μπορώ. Χρειάζομαι περισσότερα». Ο άνδρας σήκωσε τους ώμους και έφυγε. Ένας άλλος χοντρός και ιδρωμένος πρόσφερε 50. Μια γυναίκα με ποδιά πρόσφερε 30. Ένας νεαρός 20. Η Ελένη αρνήθηκε όλους. Κανείς δεν ήθελε να πληρώσει όσα άξιζε το ζώο. Κανείς δεν έβλεπε την αξία του. Κάθισε σε ένα ξύλινο παγκάκι και η κατσίκα ξάπλωσε δίπλα της. Ο ήλιος έκαιγε. Το κεφάλι της πονούσε.
«Ούτε γι' αυτό δεν κάνω πια», ψιθύρισε. Ένας άνδρας διέσχιζε την αγορά. Περπατούσε διαφορετικά από τους ντόπιους. Φορούσε υφασμάτινο παντελόνι, ανοιχτόχρωμο πουκάμισο και καθαρά παπούτσια. Κοιτούσε γύρω του με ενδιαφέρον και κρατούσε σημειώσεις. Πλησίασε έναν μανάβη. «Συγγνώμη, ψάχνω την ιδιοκτήτρια του κτήματος στον βόρειο λόφο των 120 στρεμμάτων. Τη γνωρίζετε?» Ο μανάβης τον κοίταξε καχύποπτα. «Γιατί τι θέλετε?» «Για επαγγελματικό ζήτημα. Τίποτα κακό». Ο μανάβης έδειξε προς τη γωνία. «Η ηλικιωμένη με την κατσίκα είναι. Η κύρα Ελένη». Ο άνδρας πλησίασε και στάθηκε μπροστά της με ευγενικό χαμόγελο. «Κυρία Ελένη?» Εκείνη έσφιξε το σχοινί. «Ποιος ρωτάει?» «Ονομάζομαι Αλέξανδρος Μάρκου. Είμαι γεωλόγος μηχανικός και εργάζομαι για μια εταιρεία ερευνών». Η Ελένη συνοφριώθηκε. «Ερευνών γιατί?» «Για ορυκτά. Εξετάζουμε ορισμένες εκτάσεις στην περιοχή που μπορεί να έχουν ενδιαφέρον». Η Ελένη σηκώθηκε απότομα. «Η γη μου δεν πωλείται. Είναι το μόνο που έχω». Ο Μάρκου σήκωσε τα χέρια. «Δεν ήρθα να αγοράσω τίποτα. Θέλω μόνο να δω την έκταση, να πάρω μερικά δείγματα, να κάνω αναλύσεις εδάφους». «Γιατί?» «Αυτό είναι το επάγγελμά μου». Η Ελένη κούνησε το κεφάλι. «Όχι. Δεν θέλω μπελάδες. Έχω ήδη αρκετούς». Ο Μάρκου δεν επέμεινε. Έβγαλε μια επαγγελματική κάρτα και της την έδωσε. «Το καταλαβαίνω. Κρατήστε την κάρτα μου. Όποτε θελήσετε τηλεφωνήστε μου χωρίς καμία υποχρέωση». Η Ελένη κοίταξε τα γράμματα, τους αριθμούς και το λογότυπο χωρίς να καταλαβαίνει. Ο Μάρκου χαμογέλασε. «Αυτή η γη έχει περισσότερα όσα νομίζετε, κυρία Ελένη. Πολύ περισσότερα». Έφυγε προς το γυαλιστερό αυτοκίνητό του και χάθηκε στον δρόμο. Η Ελένη έμεινε να κοιτάζει την κάρτα. «Τι να έχει?» μουρμούρισε. «Δεν βγάζει ούτε φασόλια». Την έβαλε στην τσέπη της ποδιάς δίπλα στα παλιά συμβόλαια. Γύρισε σπίτι με την κατσίκα. Δεν την πούλησε. Δεν μπόρεσε. Δεν θέλησε. Στην κουζίνα έβαλε την κάρτα πάνω στο τραπέζι. «Αλέξανδρος Μάρκου, γεωλόγος μηχανικός, ελληνικές γεωλογικές έρευνες». Δεν καταλάβαινε τίποτα. Άφησε την κάρτα δίπλα στην ειδοποίηση των φόρων. 2 χαρτιά, 2 διαφορετικοί δρόμοι. Το ένα απειλούσε να της πάρει τα πάντα. Το άλλο υποσχόταν κάτι που δεν μπορούσε να κατανοήσει. Κοίταξε το παράθυρο. Τα συμβόλαια ήταν ακόμη σφινωμένα στη ρογμή και ο κρύος άνεμος φυσούσε απ' έξω. Τι μπορεί να έχει αυτή η γη? Επανέλαβε. Τίποτα. Ποτέ δεν έδωσε τίποτα, μόνο κόπο και περισσότερο κόπο. Κάθισε μόνη στην παλιά καρέκλα της σκοτεινής κουζίνας. Την ίδια ώρα στην Αθήνα ο Νίκος στεκόταν μπροστά στο γραφείο του Σταύρου σαν υπάλληλος που περίμενε επίπληξη. Ο Σταύρος κρατούσε αποδείξεις, τιμολόγια και αναλυτικές κινήσεις λογαριασμών. «Νίκο, αυτό ξεπερνά κάθε όριο». «Τι έγινε?» «Βρήκα άλλο ένα τιμολόγιο. 300 ευρώ σε εστιατόριο την προηγούμενη εβδομάδα. Μπορείς να μου το εξηγήσεις?» Ο Νίκος κατάπιε. Ο ιδρώτας κυλούσε στον αυχένα του. Ήταν επαγγελματικό γεύμα με πελάτη. «Με ποιον?» Ο Νίκος δεν απάντησε. Δεν μπορούσε. Ήταν γεύμα με την Κατερίνα και ένα ακόμη καπρίτσιο της. Ο Σταύρος άφησε τα χαρτιά στο γραφείο με έναν ξερό κρότο. «Πίστευα πως ήσουν διαφορετικός. Έντιμος, εργατικός». «Είμαι». «Όχι, δεν είσαι. Με κοροϊδεύεις εδώ και μήνες». Ο Νίκος ένιωσε το στομάχι του να παγώνει. «Δώσε μου άλλη μια ευκαιρία. Σου υπόσχομαι πως δεν θα ξανασυμβεί». Ο Σταύρος τον κοίταξε χωρίς έλεος. «Είναι η τελευταία. Αν με απογοητεύσεις ξανά φεύγεις από την εταιρεία και από την οικογένειά μου». Ο Νίκος έγνεψε και βγήκε. Ο διάδρομος φαινόταν ατελείωτος. Το τηλέφωνο του δόνησε. Ήταν η Κατερίνα. «Μίλησες στον πατέρα σου για το καινούριο αυτοκίνητο?» «Δεν είναι πατέρας μου. Πατέρας σου είναι». «Όπως θέλεις. Του το είπες?» «Δεν είναι καλή στιγμή, Κατερίνα». «Ποτέ δεν είναι καλή στιγμή μαζί σου. Πάντα υπάρχει μια δικαιολογία. Έχω προβλήματα στη δουλειά. Ο πατέρας σου είναι έξαλλος. Πάντα έχεις προβλήματα. Σε βαρέθηκα». «Βαρέθηκα εσένα». Έκλεισε το τηλέφωνο.
Ο Νίκος έμεινε να κοιτάζει την οθόνη, τον άδειο διάδρομο και τους γκρίζους τοίχους. Όλα κατέρεαν κομμάτι-κομμάτι. Εκείνη τη νύχτα η Ελένη δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Στις 3 τα ξημερώματα σηκώθηκε και πήγε στην κουζίνα. Η επίσημη επιστολή, η κάρτα του γεωλόγου και τα συμβόλαια στο παράθυρο βρίσκονταν μπροστά της. Έβγαλε τα συμβόλαια από τη ρογμή και τα άνοιξε προσεκτικά. Παλιό κιτρινισμένο χαρτί λεκέδες υγρασίας, η ξεθοριασμένη υπογραφή του πατέρα της. «Αχ, πατέρα», μουρμούρισε, «μου άφησες αυτή τη γη. Δούλεψα όλη μου τη ζωή πάνω της, αλλά τώρα δεν ξέρω τι να κάνω». Χάιδεψε το χαρτί σαν να άγγιζε το χέρι του. Το δίπλωσε και το έβαλε στην ποδιά μαζί με την κάρτα. Κάθισε κοιτάζοντας έξω από το σπασμένο παράθυρο. Η νύχτα ήταν σκοτεινή, παγωμένη, χωρίς αστέρια. Η γη βρισκόταν εκεί έξω ξερή, σιωπηλή, περιμένοντας. Η Ελένη δεν ήξερε τι περίμενε ούτε τι είχε στην κατοχή της. Στην Αθήνα ο Νίκος ήταν ξαπλωμένος στο κρεβάτι. Η Κατερίνα κοιμόταν με την πλάτη γυρισμένη μακριά και ψυχρή. Εκείνος κοιτούσε τις σκιές και τις μικρές ρογμές στο ταβάνι. Τα χρέη, ο πεθερός, η δουλειά και ο γάμος του διαλύονταν σαν κάστρο από άμμο. Σκέφτηκε τη γη της μητέρας του, 120 στρέμματα πέτρας σκόνης και τίποτα άλλο. Αν άξιζε έστω κάτι, ψιθύρισε στο σκοτάδι. Έκλεισε τα μάτια χωρίς να γνωρίζει πόσο πολύ έκανε λάθος. Το επόμενο πρωί η Ελένη περπάτησε μέχρι το δημαρχείο για να ρωτήσει για το χρέος και να βρει κάποια λύση. Μπήκε στο παλιό κτίριο με τους ξεφτισμένους τοίχους, τη μυρωδιά υγρασίας και τις ατέλειωτες ουρές. Περίμενε 2 ώρες. Όταν έφτασε η σειρά της, ο υπάλληλος δεν σήκωσε καν το βλέμμα. Όνομα: Ελένη Παπαδάκη. Υπόθεση: απλήρωτη φόροι. Μου ήρθε ειδοποίηση. Ο υπάλληλος πληκτρολόγησε, κοίταξε την οθόνη και είπε: 3 χρόνια οφειλές. Η διαδικασία κατάσχεσης έχει ήδη ξεκινήσει. Η Ελένη ένιωσε παγωνιά στο στήθος. Κατάσχεσης, ναι. Αν δεν πληρώσετε μέσα σε 30 ημέρες, η ιδιοκτησία θα βγει σε πληστηριασμό. Μα είναι το σπίτι μου, η γη μου, το μόνο που έχω. Ο υπάλληλος την κοίταξε χωρίς έκφραση. Αυτό προβλέπει ο νόμος, κυρία μου. Η Ελένη έσφιξε τα χαρτιά στο στήθος. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Να πληρώσετε. Αυτή είναι η μόνη λύση. Βγήκε από το κτίριο με τα πόδια να τρέμουν. Στο πεζοδρόμιο την περίμενε ένας άνδρας με ανοιχτόχρωμο κοστούμι και καθαρά παπούτσια. Ήταν ο Μάρκου. Η Ελένη σταμάτησε. «Τι κάνετε εδώ? Σας περίμενα, κυρία Ελένη. Πώς ξέρατε ότι θα βρίσκομαι εδώ?» «Είναι μικρό χωριό. Τα νέα ταξιδεύουν γρήγορα». Τον κοίταξε καχύποπτα. «Σας είπα ότι δεν πουλάω». Ο Μάρκου σήκωσε τα χέρια. «Δεν ήρθα να αγοράσω. Ήρθα να σας κάνω μια πρόταση». «Τι πρόταση?» «Να πληρώσω εγώ ολόκληρη την οφειλή φόρους και προσαυξήσεις». Η Ελένη συνοφριώθηκε. «Με αντάλλαγμα τι?» «Να μου επιτρέψετε να επισκεφθώ τη γη, να πάρω δείγματα και τίποτα περισσότερο». «Γιατί να το κάνετε αυτό?» «Επειδή εργάζομαι για μια εταιρεία που αναζητά συγκεκριμένα ορυκτά και πιστεύω ότι η έκτασή σας μπορεί να κρύβει κάτι σημαντικό». Ορυκτά. Ορισμένα πετρώματα και στοιχεία αξίζουν πολλά χρήματα. Η Ελένη κούνησε αργά το κεφάλι. «Η γη μου δεν έχει τίποτα, μόνο πέτρες και σκόνη. Αφήστε με να το εξακριβώσω. Αυτό μόνο σας ζητώ». Η Ελένη κοίταξε προς το δημαρχείο. 30 ημέρες. Κατάσχεση, πληστηριασμός. Ή την στερα κοίταξε τον Μάρκου. «Θα πληρώσετε ολόκληρη την οφειλή. Ολόκληρη σήμερα. Αλλά δεν σας πουλάω τίποτα. Δεν σας ζητώ να πουλήσετε. Μόνο να μου επιτρέψετε την πρόσβαση». Η Ελένη δίστασε. Ο αέρας σήκωνε σκόνη και ο ήλιος έκαιγε. «Καλά», είπε τελικά. «Αλλά αν προσπαθήσετε να με ξεγελάσετε θα σας κυνηγήσω με τον μπαστούνι». Ο Μάρκου χαμογέλασε. «Συμφωνήσαμε, κυρία Ελένη». Εκείνο το απόγευμα πήγε στο δημαρχείο και πλήρωσε ολόκληρο το ποσό. Η Ελένη τον είδε να υπογράφει. Ο υπάλληλος της έδωσε την απόδειξη. Η οφειλή εξοφλήθηκε. Η ιδιοκτησία δεν κινδυνεύει πλέον. Τα χέρια της έτρεμαν όχι από φόβο αλλά από ανακούφιση. Ο Μάρκου τη συνόδευσε ως την έξοδο. «Αύριο θα περάσω από το αγρόκτημα. Συμφωνείτε?» Η Ελένη έγνεψε. Νωρίς πριν δυναμώσει ο ήλιος.
Την επόμενη μέρα ο γεωλόγος έφτασε με βαλίτσες εργαλεία και μηχανήματα που η Ελένη δεν είχε ξαναδεί. «Καλημέρα, κυρία Ελένη». «Καλημέρα. Θέλετε μια λεμονάδα?» «Ευχαρίστως». Εκείνη ετοίμασε σπιτική λεμονάδα και του την πήγε. Ο Μάρκου ήπιε και ύστερα περπάτησε σε όλη την έκταση. Έβγαζε εργαλεία, έπαιρνε δείγματα χώματος, τα έβαζε σε σακούλες και σημείωνε σημεία με μικρούς πασάλους. Η Ελένη τον ακολουθούσε από απόσταση. «Τι ακριβώς ψάχνετε?» ρώτησε. «Λίθιο», απάντησε εκείνος χωρίς να σταματήσει τη δουλειά. «Τι είναι το λίθιο?» «Ένα ορυκτό. Χρησιμοποιείται σε μπαταρίες, ηλεκτρικά αυτοκίνητα και κινητά τηλέφωνα και αξίζει». Ο Μάρκου τη κοίταξε. «Αξίζει πολύ, κυρία Ελένη. Πάρα πολύ». Εκείνη κοίταξε τη ξερή σκασμένη γη που έβλεπε όλη της τη ζωή. «Εγώ μόνο πέτρες βλέπω». Ο γεωλόγος χαμογέλασε. «Οι πέτρες κρύβουν μερικές φορές θησαυρούς». 3 ημέρες αργότερα επέστρεψε με έναν χοντρό φάκελο. «Κυρία Ελένη, πρέπει να μιλήσουμε». Κάθισαν στην κουζίνα και εκείνη του έβαλε ελληνικό καφέ σκέτο. Ο Μάρκου άνοιξε τον φάκελο. «Έχω τα αποτελέσματα». Την κοίταξε σοβαρά. «Η έκτασή σας βρίσκεται πάνω από ένα από τα μεγαλύτερα κοιτάσματα λιθίου που έχουν εντοπιστεί στην περιοχή». Η Ελένη δεν κατάλαβε. «Και τι σημαίνει αυτό?» «Σημαίνει ότι η γη σας αξίζει εκατομμύρια ευρώ, κυρία Ελένη». «Πολλά εκατομμύρια». Εκείνη γέλασε κοφτά. «Μη με κοροϊδεύετε. Δεν σας κοροϊδεύω». Έβγαλε έγγραφα και τα άπλωσε στο τραπέζι. «Αυτό είναι ένα συμβόλαιο παραχώρησης δικαιωμάτων εξόρυξης. Αν υπογράψετε, η εταιρεία θα σας καταβάλει μεγάλη προκαταβολή και σταθερό ποσό κάθε μήνα. Εσείς διατηρείτε την κυριότητα της γης και του σπιτιού». Η Ελένη κοίταξε τα χαρτιά. Αριθμούει και πολλά μηδενικά. Τα χέρια της έτρεμαν. «Πόσα χρήματα?» Ο Μάρκου της έδειξε μία γραμμή. «Αυτή είναι η προκαταβολή και αυτό το μηνιαίο ποσό». Η Ελένη διάβασε ξανά και ξανά. «Είναι αληθινό». «Απολύτως». Ένιωσε τον κόσμο να γυρίζει. «Μα εγώ θέλω μόνο να μείνω στο σπίτι μου». «Και θα μείνετε. Το σπίτι είναι δικό σας, η γη είναι δική σας. Η εταιρεία αποκτά μόνο το δικαίωμα να εξορίξει το ορυκτό με όλους τους περιβαλλοντικούς και νομικούς όρους». Η Ελένη κοίταξε τα παλιά συμβόλαια που είχε χρησιμοποιήσει για να κλείσει τη ρογμή στο παράθυρο. «Και αυτό είναι νόμιμο». «Απολύτως. Θα πάμε σε συμβολεογράφο, θα διαβαστούν όλα και θα υπογράψετε μόνο αν συμφωνείτε». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια και πήρε βαθιά ανάσα. «Καλά. Πάμε». Ο συμβολεογράφος του χωριού ήταν ο κύριος Αντώνης Βρετός, ένας ηλικιωμένος άνδρας που γνώριζε την Ελένη από παιδί. Διάβασε το συμβόλαιο, εξέτασε τους τίτλους ιδιοκτησίας και την κοίταξε. «Ελενίτσα, καταλαβαίνεις τι πρόκειται να υπογράψεις. Λίγο, όχι όλα. Θα σου τα εξηγήσω. Η εταιρεία θα σου πληρώνει πολλά χρήματα για να εξορίξει ένα ορυκτό από τη γη σου. Εσύ παραμένεις ιδιοκτήτρια. Εκείνοι παίρνουν μόνο το λίθιο με τους όρους της σύμβασης. Και το σπίτι μου, το σπίτι σου παραμένει δικό σου. Κανείς δεν μπορεί να σε διώξει». Η Ελένη έγνεψε. Ο Βρετός της έδωσε την πένα και εκείνη υπέγραψε με τρεμάμενο χέρι και στραβά γράμματα. Ο Μάρκου υπέγραψε μετά. Σφραγίδες, αντίγραφα, επίσημα χαρτιά. «Τελειώσαμε», είπε ο συμβολεογράφος. «Συγχαρητήρια, Ελενίτσα. Δεν χρειάζεται πια να φοβάσαι για τίποτα». Η Ελένη δεν απάντησε. Κοιτούσε το συμβόλαιο, την υπογραφή της και τα μηδενικά. Έξω από το γραφείο περνούσε ο κυρ Γιώργης και την είδε να βγαίνει χωρίς να καταλαβαίνει τι είχε συμβεί. Στην Αθήνα, ο Νίκος καθόταν στο σαλόνι ενώ η Κατερίνα έβλεπε τηλεόραση. Το τηλέφωνο του χτύπησε. Ήταν ο Σταύρος. «Νίκο, θέλω να σε δω αύριο πρωί». «Έγινε κάτι?» «Ναι, η μάνα σου είναι στις ειδήσεις». Ο Νίκος συνοφριώθηκε. «Η μάνα μου, σε ποιες ειδήσεις?» «Δεν ξέρω όλες τις λεπτομέρειες, αλλά φαίνεται ότι υπέγραψε σύμβαση εκατομμυρίων για κοίτασμα λιθίου στη γη της». Ο Νίκος ένιωσε το πάτωμα να φεύγει. «Λίθιο, τι λες, αυτό σε ρωτάω κι εγώ. Δεν μου έλεγες ότι η μάνα σου ήταν μια φτωχή αγρότισσα χωρίς τίποτα? Αύριο θα τα πούμε». Έκλεισε. Η Κατερίνα γύρισε προς το μέρος του. «Τι έγινε?» Ο Νίκος κοίταξε την τηλεόραση.
Στο δελτίο εμφανίστηκε ένα ξερό χωράφι και μια ηλικιωμένη γυναίκα που υπέγραφε έγγραφα. Ήταν η Ελένη. Ο τίτλος έγραφε «Αγρότησα 68 ετών, υπογράφει συμφωνία εκατομμυρίων για κοίτασμα λιθίου». Ο Νίκος πάγωσε. «Δεν γίνεται», ψιθύρισε. «Αυτή η γη δεν αξίζει τίποτα». Η Κατερίνα διάβασε τον τίτλο. «Αυτή είναι η μητέρα σου». Εκείνος δεν απάντησε. Όλα όσα είχε περιφρονήσει και αγνοήσει άξιζαν τώρα περισσότερο από ολόκληρη τη ζωή που είχε χτίσει. Δεν κοιμήθηκε εκείνη τη νύχτα. Σηκώθηκε 5 φορές, βρήκε την είδηση στο κινητό και τη διάβασε ξανά και ξανά. «Αγρότησα 68 ετών, υπογράφει συμφωνία εκατομμυρίων για λίθιο». Η φωτογραφία της μητέρας του με τα ρητιδιασμένα χέρια πάνω στα έγγραφα και τον συμβολεογράφο δίπλα της φαινόταν αδύνατη. Έπρεπε να είναι λάθος. Στις 7 το πρωί βρισκόταν στο γραφείο του Σταύρου. Ο πεθερός του τον περίμενε με την εφημερίδα ανοιχτή. «Κάθισε, Νίκο». Ο Νίκος κάθισε με τις παλάμες υγρές. Ο Σταύρος έδειξε τη φωτογραφία. «Αυτή είναι η μητέρα σου». Ο Νίκος κοίταξε την Ελένη, τη γυναίκα, που είχε εγκαταλείψει στον σταθμό. «Ναι», είπε χαμηλά, «η ίδια γυναίκα που μου είπες ότι είχε πεθάνει πριν από χρόνια». Ο Νίκος κατάπιε και δεν απάντησε. Ο Σταύρος έγειρε πίσω και τον κοίταξε σταθερά. «Γιατί είπες ψέματα?» «Μπορώ να εξηγήσω». «Να εξηγήσεις τι?» «Ότι έκρυβες τη μάνα σου επειδή ντρεπόσουν για αυτήν». «Δεν είναι έτσι». «Τότε πώς είναι?» Ο Νίκος άνοιξε το στόμα, αλλά δεν βγήκαν λέξεις. Ο Σταύρος κούνησε το κεφάλι. «Όλη μου τη ζωή συνεργάζομαι με ανθρώπους έντιμους που λένε την αλήθεια ακόμα και όταν πονάει. Εσύ μου πούλησες μια ψεύτικη εικόνα τον αυτοδημιούργητο επιτυχημένο άντρα που βγήκε από το τίποτα και δεν έχει κανένα. Βάρος από το παρελθόν». Ο Νίκος χαμήλωσε το βλέμμα. «Φοβόμουν ότι θα με κρίνατε. Και αυτό σου έδωσε το δικαίωμα να κρύψεις την ίδια σου τη μητέρα». Ο Νίκος δεν απάντησε. Ο Σταύρος σηκώθηκε. «Απολύεσαι?» Ο Νίκος τον κοίταξε τρομαγμένος. «Τι?» «Άκουσες. Δεν θέλω ψεύτη στην επιχείρησή μου ούτε στην οικογένειά μου». «Μα, μη με λες πεθερό. Δεν είμαι πια. Μάζεψε τα πράγματά σου και φύγε». Ο Νίκος έμεινε παράλυτος. Ο Σταύρος άνοιξε την πόρτα. «Σε 1 ώρα δεν θέλω να βρίσκεσαι εδώ». Έφυγε και ο Νίκος έμεινε μόνος κοιτάζοντας τη φωτογραφία της μητέρας του στην εφημερίδα. Ο Νίκος έφτασε στο διαμέρισμα το μεσημέρι. Η Κατερίνα βρισκόταν στο σαλόνι με βαλίτσες δίπλα στην πόρτα. «Τι κάνεις?» ρώτησε. «Φεύγω». «Πού πας?» «Στους γονείς μου». Ο Νίκος άφησε τον χαρτοφύλακα να πέσει. Κατερίνα περίμενε. «Μπορούμε να μιλήσουμε». Εκείνη γύρισε προς το μέρος του με κόκκινα θυμωμένα μάτια. «Να μιλήσουμε γιατί?» «Για το ότι μου έλεγες ψέματα, για το ότι έκρυβες τη μητέρα σου σαν να ήταν ντροπή?» «Δεν είναι έτσι». «Τότε πώς είναι?» «Σε ρώτησα 1000 φορές για την οικογένειά σου και πάντα έλεγες ότι δεν είχες κανέναν, ότι ήσουν μόνος». Ο Νίκος χαμήλωσε το βλέμμα. «Φοβόμουν». «Φοβόσουν τι?» «Μήπως μάθω ότι είσαι γιος μιας αγρότισσας?» «Όχι, ακριβώς αυτό». «Ντρεπόσουν». «Ντρεπόσουν για τη γυναίκα που σου έδωσε τη ζωή». Η Κατερίνα πήρε τις βαλίτσες. «Δεν με νοιάζει που μεγάλωσες φτωχός, Νίκο. Αυτό δεν θα με πείραζε ποτέ». «Τότε τι σε πειράζει?» «Ότι είσαι δειλός και ψεύτης». Άνοιξε την πόρτα. «Κατερίνα, σε παρακαλώ, μην με ψάξεις». Έφυγε. Η πόρτα έκλεισε και ο Νίκος έμεινε μόνος στο άδειο διαμέρισμα, χωρίς δουλειά, χωρίς σύζυγο, χωρίς τίποτα. Εκείνο το βράδυ προσπάθησε να τηλεφωνήσει στην Ελένη. Το τηλέφωνο χτυπούσε, αλλά κανείς δεν απαντούσε. Ξανακάλεσε. Τίποτα. Έστειλε μήνυμα «Μάνα, πρέπει να σου μιλήσω, σε παρακαλώ». Δεν ήρθε απάντηση. Κάθισε στον καναπέ και κοίταξε τη σκοτεινή οθόνη. Η φωτογραφία της είδησης βρισκόταν ακόμη εκεί η μητέρα του να υπογράφει το συμβόλαιο και να χαμογελά. Ο Νίκος έκλεισε τα μάτια και τα δάκρυα τον έκαιγαν. Την επόμενη ημέρα ανέβηκε σε λεωφορείο. 6 ώρες δρόμος, οι ίδιες 6 ώρες που είχε ταξιδέψει η Ελένη για να του ζητήσει βοήθεια. Έφτασε στο χωριό το απόγευμα και περπάτησε στον χωματόδρομο προς το αγρόκτημα. Στάθηκε μπροστά στο σπίτι και σχεδόν δεν το αναγνώρισε.
Η στέγη είχε επισκευαστεί η τύχη, είχαν βαφτεί η πόρτα, ήταν καινούρια. Υπήρχε ένα παγκάκι στη βεράντα και γλάστρες με λουλούδια. Η Ελένη καθόταν στο παγκάκι, έπινε καφέ και κοιτούσε τη γη. Ο Νίκος πλησίασε με τα πόδια να τρέμουν. «Μάνα». Εκείνη σήκωσε το βλέμμα, τον είδε και δεν έδειξε έκπληξη. «Νίκο, μπορώ να καθίσω». Η Ελένη δεν απάντησε και συνέχισε να κοιτάζει το χωράφι. Ο Νίκος έμεινε όρθιος. Έμαθα για τη συμφωνία. Όλοι έμαθαν. Δεν ήξερα ότι η γη άξιζε τόσο. Κανείς δεν ήξερε, ούτε εγώ. Ο Νίκος κατάπιε. «Μάνα, ήρθα να σου ζητήσω συγγνώμη». Η Ελένη τον κοίταξε με κουρασμένα γερασμένα μάτια. «Συγγνώμη γιατί? Για το ότι με άφησες στον σταθμό, για το ότι δεν με βοήθησες ή για το ότι ντρεπόσουν για μένα?» Ο Νίκος χαμήλωσε το κεφάλι. «Ναι, και γι' αυτό». Η Ελένη ήπια αργά μια γουλιά καφέ. «Ξέρεις, αγόρι μου, όλη μου τη ζωή δούλεψα για σένα. Πούλησα κατσίκες για να πληρώσω το σχολείο σου. Έραψα το κοστούμι της αποφοίτησής σου. Σου έστελνα κάθε μήνα καλαμπόκια πάντα τα καλύτερα. Φύλαγα χρήματα σε ένα βάζο 12 χρόνια για την ημέρα που θα τα χρειαζόσουν». Ο Νίκος ένιωσε το βάρος κάθε λέξης. «Δεν σου ζήτησα ποτέ τίποτα», συνέχισε η Ελένη. «Δεν σου χρέωσα, δεν σου παραπονέθηκα. Ήθελα μόνο να είσαι καλά». «Το ξέρω, μάνα». Το ξέρεις, στα αλήθεια». Δεν απάντησε. Η Ελένη άφησε το φλιτζάνι στο παγκάκι. «Όταν ήρθα να σε δω δεν με άφησες να μπω στο σπίτι σου. Μύρισες τα χέρια σου. Μου έδωσες 20 ευρώ και ένα εισιτήριο λεωφορείου. Έκανα λάθος». «Όχι, Νίκο, δεν έκανες απλώς ένα λάθος. Έδειξες ποιος είσαι». Ο Νίκος σήκωσε το βλέμμα. «Τι εννοείς? Ντρεπόσουν για αυτό που είσαι, για τον τόπο από που προέρχεσαι για μένα. Και αυτό δεν μπορώ να το αλλάξω. Μπορώ να αλλάξω, μάνα. Δώσε μου άλλη μία ευκαιρία». Η Ελένη κούνησε αργά το κεφάλι. «Αγόρι μου, δεν έχω πια χώρο για σένα». Ο Νίκος την κοίταξε άναυδος. «Τι? Όχι από κακία. Δεν σε μισώ. Αλλά δεν έχει μείνει χώρος. Συνήθισα να είμαι μόνη, να μη σε περιμένω, να μη σε χρειάζομαι. Μα είμαι ο γιος σου. Ναι, είσαι ο γιος μου και σε αγαπώ. Αλλά η αγάπη δεν σβήνει τα πάντα. Μερικές φορές το μόνο που μένει είναι να ζήσεις με όσα έγιναν». Τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. «Δεν θα με συγχωρήσεις». Η Ελένη τον κοίταξε. «Σε έχω συγχωρήσει εδώ και καιρό, αγόρι μου. Αλλά συγχώρεση δεν σημαίνει ότι ανοίγω ξανά την πόρτα». Ο Νίκος έμεινε χωρίς λέξεις. Η Ελένη σηκώθηκε. «Θα μπω μέσα. Κάνει κρύο. Μπορώ να μείνω λίγο?» «Το παγκάκι είναι δικό σου». Μπήκε στο σπίτι και έκλεισε την πόρτα. Ο Νίκος έμεινε έξω μόνος, κοιτάζοντας τη γη που είχε περιφρονήσει, τη γη που τώρα άξιζε εκατομμύρια, τη γη της μητέρας του. Πέρασαν 3 μήνες. Η Ελένη ξυπνούσε νωρίς, όπως πάντα πριν από τον ήλιο. Το σώμα της δεν ήξερε πια να κοιμάται μέχρι αργά. Σηκώθηκε αργά, πήγε στην κουζίνα και ετοίμασε ελληνικό καφέ σκέτο όπως άρεσε στον πατέρα της. Βγήκε στη βεράντα, κάθισε στο καινούριο παγκάκι και κοίταξε τη γη. Ήταν η ίδια γη, ξερή και σιωπηλή. Τώρα όμως υπήρχαν μηχανήματα στο βάθος, γεωλόγοι και μηχανικοί με κράνη λευκά οχήματα που πήγαιναν και έρχονταν. Η Ελένη ήπιε μια γουλιά και πήρε βαθιά ανάσα. Ήταν ήρεμη. Η Μαρία εμφανίστηκε στον δρόμο κρατώντας ένα καλάθι με ψωμί. «Ελενίτσα, καλημέρα». Η Ελένη την κοίταξε χωρίς να χαμογελάσει. «Καλημέρα, Μαρία». Η γειτόνισσα πλησίασε και άφησε το καλάθι στο παγκάκι. «Σου έφερα γλυκό ψωμί, αυτό που σου αρέσει». «Ευχαριστώ». Η Μαρία έμεινε όρθια αμήχανη. «Ήθελα να σου ζητήσω συγγνώμη». «Γιατί?» «Για όσα σου είπα όταν μου ζήτησες δανεικά. Ήμουν σκληρή μαζί σου». Η Ελένη πια άλλη μια γουλιά. «Μην ανησυχείς. Πέρασε. Νιώθω άσχημα. Εσύ ήσουν πάντα καλή μαζί μου και εγώ...» «Πέρασε». Επανέλαβε. «Δεν κρατώ κακία». Η Μαρία έγνεψε και έφυγε. Η Ελένη κοίταξε το καλάθι, αλλά δεν το άνοιξε. 1 ώρα αργότερα ήρθε ο κυρ Γιώργης με ένα κυβότιο φρούτα. «Κυρία Ελένη, καλημέρα». «Καλημέρα, κυρ Γιώργη». Άφησε το κυβότιο στο έδαφος. «Σας έφερα καλά φρούτα να τα φάτε». Η Ελένη τον κοίταξε. «Και γιατί αυτό?»
Ένα δώρο για τα τόσα χρόνια που ήσασταν πελάτησά μου. Εκείνη έγνεψε. «Ευχαριστώ, ο κυρ». Γιώργης χαμήλωσε το βλέμμα. «Και ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη που δεν σας έδωσα βερεσέ εκείνη την ημέρα. Δεν φέρθηκα σωστά». Η Ελένη έμεινε σιωπηλή για λίγο. «Δεν κρατώ κακία, κυρ Γιώργη. Αλλά τώρα πια δεν χρειάζομαι τίποτα. Το ξέρω. Ήθελα μόνο να το γνωρίζετε». Έφυγε. Η Ελένη κοίταξε το κυβότιο και ούτε αυτό το άνοιξε. Το απόγευμα περπάτησε ως το κημητήριο του χωριού. Κρατούσε αγριολούλουδα από εκείνα που φύτρωναν δίπλα στο ριάκι. Στάθηκε μπροστά σε έναν παλιό τάφο με πέτρινη πλάκα και ξεθοριασμένα γράμματα «Γιώργος Παπαδάκης, αγαπημένος πατέρας». Άφησε τα λουλούδια και γονάτισε. «Εδώ είμαι, πατέρα, όπως πάντα». Ο άνεμος φυσούσε απαλά και κουνούσε τα λουλούδια. «Μου άφησε στη γη. Δούλεψα πάνω της όλη μου τη ζωή. Πίστευα πως δεν άξιζε τίποτα. Αλλά εσύ ήξερες έτσι δεν είναι. Ήξερες πως κάτι υπήρχε εκεί». Η Ελένη χαμογέλασε. «Τώρα δεν ανησυχώ για τίποτα. Έχω φαγητό, έχω στέγη, έχω γαλήνη». Άγγιξε την πλάκα με τα δάχτυλα. «Ευχαριστώ, πατέρα». Για όλα. Σηκώθηκε αργά και πήρε τον δρόμο του γυρισμού. Στην Αθήνα ο Νίκος καθόταν σε ένα μικρό φτηνό και σκοτεινό νοικιασμένο διαμέρισμα. Κρατούσε μια φωτογραφία εκείνη της αποφύτισής του, το κοστούμι τέλειο, το χαμόγελο ψεύτικο. Η Ελένη δεν υπήρχε στη φωτογραφία. Την κοίταζε πολλή ώρα με υγρά μάτια. Έξω η πόλη συνέχιζε τον θόρυβο της αυτοκίνητα άνθρωποι ζωή. Ο Νίκος όμως ήταν μόνος. Κανένα τηλεφώνημα, κανένα μήνυμα, κανείς. Έμεινε στο σκοτάδι κρατώντας τη φωτογραφία και το βάρος όλων όσων είχε χάσει. Η Ελένη έφτασε στο σπίτι, μπήκε στην κουζίνα και είδε το γυάλινο βάζο δίπλα στο παράθυρο το ίδιο, βάζο όπου φύλαγε κέρματα επί, 12 χρόνια για την ημέρα που θα τα χρειαζόταν ο Νίκος. Το πήρε και το κοίταξε. Είχε ακόμη μερικά κέρματα μέσα. Χαμογέλασε, έβαλε το βάζο σε ένα ξύλινο κουτί, το έκλεισε και το φύλαξε στην ντουλάπα. Δεν χρειαζόταν πια. Βγήκε στη βεράντα και κάθισε στο παγκάκι. Ο ήλιος έδιε, ο ουρανός γινόταν πορτοκαλί και κόκκινος. Η γη βρισκόταν εκεί, η ίδια γη που της είχε αφήσει ο πατέρας της και που εκείνη καλλιεργούσε 45 χρόνια. Η Ελένη πήρε βαθιά ανάσα και έκλεισε τα μάτια. «Άξιζε τον κόπο, πατέρα», ψιθύρισε. Όλα άξιζαν τον κόπο. Ο άνεμος φύσηξε απαλά. Τα μηχανήματα στο βάθος σταμάτησαν να ακούγονται. Η Ελένη έμεινε καθισμένη ήρεμη στη γη της, στο σπίτι της, μόνη αλλά ολόκληρη. Μερικές φορές η ζωή μας διδάσκει αργά, όμως το μάθημά της είναι δυνατό. Αν αυτή η ιστορία σε έκανε να σκεφτείς, άφησε το σχολείο σου και κάνε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις τις επόμενες ιστορίες.